Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο πιο αδύναμο κρίκο. Από τα πιο ξεχωριστά βραβεία της απόψινής βραδιάς, το βραβείο που θα απονεμηθεί τώρα, βραβείο καλύτερης ενημερωτικής εκπομπής Φρέντης Γερμανός, την απονομή θα κάνει η κυρία Έλενα Ακρίτα, που έχει κερδίσει στο παρελθόν το ίδιο βραβείο με την εκπομπή της Φώτα Πορείας. Υποδεχόμαστε λοιπόν την Έλενα Ακρίτα. Και πάλι καλησπέρα. Πάλι εδώ. Ενημερωτικό βραβείο λοιπόν, Φρέντι Γερμανός. Έχω την πολύ μεγάλη χαρά και την ακόμα μεγαλύτερη τιμή να κάνω εγώ την απονομή για δεύτερη χρονιά. Με αυτή την ευκαιρία και με το βάρος του ονόματος του Φρέντι σκεφτόμουν ότι τελικά η δημοσιογραφία είναι ένα είδος σκηταλοδρομίας. Δηλαδή η μία γενιά παραδίδει τη σκετάλη στην επόμενη γενιά και ίσως παραμένει στον αγωνιστικό χώρο γιατί παρακολουθεί με αγωνία τη διαδρομή του δρομέα που ακολουθεί. Για μένα δεν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στην έντυπη και στην ηλεκτρονική δημοσιογραφία. Υπάρχει διαφορά ανάμεσα στην κακή και την καλή δημοσιογραφία. Έλα μαζί μου, η νύχτα καίει, έλα κρυφά. Τέρμα τα γάζια σου, μίλα σιγά. Κλείσε την πόρτα και το φίλι σου να είναι καυτό. Παίζεις με την αγάπη μου κρυφτό. Το προτιμούν καυτό, αλλά το σπίρτο είναι φωτιά. Είσαι ένα τσιγάρο και γι' αυτό το πακέτο κρατώ. Ρίξε μου μόνο μια στάλη αγάπη μες στο ποτό. Καταλαβαίνω πια πως μερικοί το προτιμούν, το θέλουν καυτό. Καλησπέρα σας. Πρεμιέρα απόψε για το Τέτα Τέτ στο ΡΙΚ 1. Θα είμαστε κάθε Σάββατο μαζί στις 6 και 4 με πρόσωπα και προσωπικότητες της τέχνης, του πολιτισμού και της ελληνικής showbiz που έχουν κάτι να πούν. Η εκπομπή θα γυρίζεται ως επιτοπλίστων στην Αθήνα και πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου ότι η επιλογή της πρώτης καλεσμένης είναι η ιδανική, γιατί συνδυάζει στο όνομα και την ύπαρξή της την Ελλάδα και την Κύπρο και την εμπορικότητα και την ποιότητα στη δουλειά της. Κυρίες και κύριοι, στο πρώτο τετατέτ η Έλενα Ακρίτα. Έλενα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Τάσο. Σε ευχαριστώ που είσαι στην πρεμιέρα της εκπομπής. Αν δεν ήμουν εγώ, ποιος θα ήταν? Και είσαι το πρώτο μας τέτα-τέτ εδώ στο ΡΙΚ 1. Εσύ το νιώθεις ότι στην ύπαρξή σου συνδυάζεις και την Ελλάδα και την Κύπρο? Ακριβώς γι' αυτό και είπα, αν δεν ήμουν εγώ, ποιος θα ήταν. Δεν εννοώ με την έννοια ότι και ποια είμαι εγώ και καλά, γιατί από ό,τι ξέρω έχεις τουλάχιστον μία πρώτη ομάδα που πετάει. Απλά επειδή εγώ έχω αυτή τη διπλή ιδιότητα, αν θέλεις, και είναι γενέθλια γη για μένα η Κύπρος, είμαι μορφήτισσα από την μεριά του πατέρα μου, οπότε νομίζω ότι και εσύ και εγώ λειτουργούμε λίγο συναισθηματικά με αυτή την πρωτιά και να χτυπήσω ξύλο να πάνε όλα καλά. Και είναι και η πρώτη σου συνέντευξη μετά τον τρίτο σου γάμο. Σωστά? Σωστά, ναι. Μου δίνεις αποκλειστικότητα δηλαδή, ας πούμε. Δεν ξέρω τι σκοπεύεις να με ρωτήσεις, αλλά ναι, είναι η πρώτη. Ένας γάμος που ξάφνιασε όλους, γιατί κατάφερες και τον κράτησες μυστικό μέχρι το τέλος. Μπορώ να σου πω ότι ξάφνιασε και εμάς. Δηλαδή, ο Γιώργος και εγώ, ειλικρινά, ήταν κάτι το οποίο... Εντάξει, βεβαίως, όταν είσαι χρόνια με έναν άνθρωπο και είναι ο σύντροφός σου, κατά καιρούς το συζητάμε. Εγώ έχω κάποιες απόψεις για το γάμο, που τις έχω εκθέσει και δημόσια. Δηλαδή,
Θεωρώ ότι ο γάμος είναι από μόνος του, έχει έτσι ένα κλειστοφοβικό για μένα συναίσθημα κτλ. Ο Γιώργος είναι πιο παραδοσιακός, ίσως επειδή είναι άντρας, δεν ξέρω. Αλλά νομίζω ότι σε κάποιες περιπτώσεις είναι αυτό που λένε άλλος έχει το όνομα και άλλος έχει τη χάρη. Πιστεύουμε ότι οι γυναίκες είναι αυτές που θέλουν το γάμο και οι άντρες είναι αυτοί που δεν. Στην περίπτωση μας ήταν μάλλον αντίθετη. Κάποια στιγμή, ας πούμε, ότι τα θέλω μας συναντηθήκανε και είπαμε, ωραία, οκ, λοιπόν, και το αποφασίσαμε. Κάναμε έναν πολύ χαμηλών τόνων πολιτικό γάμο με ανθρώπους που κανένας δεν ήταν εντός εισαγωγικών επαγγελματικής γνωριμία. Δεν ήταν από το χώρο της showbiz, δεν υπήρχαν ηθοποιοί, δεν υπήρχαν δημοσιογράφοι, δεν υπήρχαν τίποτα από όλα αυτά. Ήταν μόνο φίλοι μας και άνθρωποι που αγαπάμε πάρα πολύ. Γιατί θελήσατε να το κρατήσετε τόσο μυστικό? Σε άγχωνε η υπερέκθεση, η προβολή, η αγριότητα των μίντια τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα? Η αγριότητα των μίντια τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα είναι άπεκτη. Ξεκινάω από το τέλος, γιατί πραγματικά αυτό που είπες συμφωνώ απόλυτα. Από εκεί και πέρα δεν είχαμε χειρότερο από το να πάμε ήσυχα. Γιατί, κοίταξε, παιδιά δεν είμαστε ο Γιώργος και εγώ, μην τρελαινόμαστε. Είναι τρίτος γάμος, λοιπόν. Είμαστε κάποιοι άνθρωποι, δεν λέω σοβαροί, αυτό θα το πούνε άλλοι για μας, αλλά που δεν θέλαμε τη δημοσιότητα. Σκέψου να πας και να σου έρθει τώρα το ματσούκι από την κάθε τηλεόραση και πώς αισθάνεστε και πώς αυτόν και πώς εκείνο και δεν το θέλαμε. Ήτανε βέβαια, πρέπει να σου πω, κωμικοτραγική κατάσταση, διότι όλους αυτούς τους μήνες, και εμείς είχαμε βρεθεί και νωρίτερα και το κουβεντιάζαμε, ανακαλύψαμε με φρίκι με τον Γιώργο ότι υπάρχει μια τεράστια γραφειοκρατία. Δηλαδή για να παντρευτούν δύο άνθρωποι, είτε είναι πολιτικός είτε είναι θρησκευτικός, μιλάμε για τόνους από χαρτομάνι. Αρχίσαμε λοιπόν να μαζεύουμε όλα αυτά τα χαρτιά και να τρέμει η ψυχή μας και να εκλιπαρούμε υπαλλήλους. Ξέρετε, μην το πείτε πουθενά, μην κυκλοφορήσει, μην βγει. Μετά η άλλη ιστορία είναι σε ποια εφημερίδα θα το δημοσιεύσεις, που πρέπει αναγκαστικά για να μην μαθευτεί. Και σε ποια μπήκε? Δεν θέλω να την πω την καημένη, γιατί είναι υποτιμητικό, αλλά ξετρυπώσαμε μία που είχε 192 φύλλα. Λέμε αν μας βρουν και εδώ πια, και τελικά τα καταφέραμε. Πραγματικά τα καταφέραμε όμως. Και να σου πω και κάτι σοβαρά, Τάσο. Νομίζω ότι το είχα γράψει τότε και στο Facebook. Κάπου ο κόσμος πρέπει να λειτουργεί πιο καχύποπτα. Δηλαδή, όταν βλέπει την άλλη να βγαίνει με τον μπικίνι, ρουφώντας ώρες αυτό με την κοιλιά, ξέρεις που το αυτό. Και είναι δίθεν φωτογραφία από κάποιους παπαράτσι. Όταν βλέπεις την άλλη στη Λαϊκή και είναι δίθεν παπαράτσι και φωτογραφία. Όταν βλέπεις. Δηλαδή, πρέπει κάποιος να καταλάβει ο κόσμος ότι το 98% είναι στημένο. Με τον Γιώργο είμαστε πολλά χρόνια μαζί. Μία φορά μας έχει πετύχει κάπου που τρώγαμε ένας φωτογράφος. Πώς τους άλλους πετυχαίνουνε? Πόσα χρόνια είναι, Έλενα? Κοίταξε, γνωριμία είναι 20 χρόνια. Τώρα τα πιο προσωπικά μας είναι δικό μας θέμα. Και γιατί τώρα, τι πιστεύεις ότι σας έκανε να θέλετε τώρα να προχωρήσετε στο γάμο? Λένε ή μικρός παντρέψου, οπότε είπαμε να το καθιερώσουμε. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να σου πω ότι έγινε κάποιο κοσμογονικό γεγονός. Κάποια στιγμή το αποφασίσαμε πάρα πολύ απλά, κοιταχτήκαμε στα μάτια και είπαμε τελικά, μάλιστα μου λέει ο Γιώργος, το αποφάσισες, γιατί ο Γιώργος το ήθελε πολύ πιο παλιά από μένα. Λέω, άντε, πάμε να το κάνουμε. Και από εκεί την ώρα που το αποφασίσαμε το κάναμε με πολύ θετική διάθεση και με πολύ κέφι και το μοιραστήκαμε. Ήταν μια βραδιά δηλαδή που πραγματικά ήταν μια βραδιά αγαπησιάρικη. Χαμηλών τόνων, κάτσαμε όλοι μαζί, παρέα, φάγαμε, ήπιαμε, γελάσαμε πολύ, συγκινηθήκαμε, θυμηθήκαμε. Δεν είχε σχέση με τους παραδοσιακούς γάμους καθόλου. Στη μέση ενός μικρού σπιτιού που έχω νοικιάσει, το γέλιο ενός μωρού παιδιού με έχει αγκαλιάσει. Πώς ήταν η ανακοίνωση στο γιο σου και στη μαμά? Ο γιος μου ήταν εκείνος ο οποίος με έτρωγε εδώ και πολλά χρόνια να το κάνω, γιατί ο Γιώργος είναι πάντα και ήταν ο δεύτερος πατέρας του. Η μητέρα μου φαντάζομαι το περίμενε κάποια στιγμή, και εκείνη είναι σαν και εμένα, δεν έχει κανένα κόλλημα με τους γάμους. Άλλωστε και η μητέρα μου παντρεύτηκε τον Λουκία Κρήτα που ήταν ο έρωτας της ζωής της
Και μετά, και έμεινε νέα χείρα 30 κάτι, μια θεά, μια πανέμορφη γυναίκα, και αν είχε προτάσεις γάμου, δεν ξαναπαντρεύτηκε ποτέ. Οπότε το θεωρούσε εξίσου φυσικό και να ξαναπαντρευτώ και να μην ξαναπαντρευτώ. Αλλά ο γιος μου καταχάρηκε. Φαίνεται δηλαδή, τον βλέπεις και στις φωτογραφίες, ντύθηκε, έβαλε κοστούμι, έβαλε γραβάτα, ήτανε έλαμπε ολόκληρο. Ναι, τον είδα. Ναι. Και είναι και 2 μέτρα. 2 δεν είναι, αλλά είναι 1,93, ναι, είναι πολύ ψηλός. Ποια ήταν η καλύτερη ευχή που πήρες εκείνο το βράδυ? Λοιπόν, τώρα γίνομαι πιο εξομολογητική. Δεν θα σου πω την καλύτερη ευχή, παρόλο που χιουμοριστικά γελάγαμε με τον Γιώργο και λέγαμε γιατί εμάς να μην μας πουν καλούς απογόνους, περίεργο πράγμα, βρε παιδί. Αλλά θα σου πω ποια ήταν η σκηνή που με συγκίνησε πολύ. Καταρχάς, ήμουν σίγουρη ότι δεν θα συγκινηθώ καθόλου. Και όταν ήρθε η κοπελιά, η οποία είναι και φίλη μου και με έβαφε και στα φώτα πορείας και τα λοιπά, μου λέει να σου βάλω αδιάβροχη μάσκαρα. Λέω, γιατί καλέ, θα κλάψω. Βάλε μου κανονική. Και είναι όλα υπό έλεγχο. Φτάνουμε λοιπόν με το αυτοκίνητο. Μήπως είναι λίγο βαρετά αυτά που λέω? Όχι, καθόλου. Okay. Θα μου πεις, τι θα μου πεις, και αν ήταν. Και όπως φτάνουμε εκεί και είμαστε έτοιμοι να παρκάρουμε έξω από το Δημαρχείο, ο Γιώργος τα έχει χαμένα, μου λέει, μην ανοίξεις την πόρτα. Μου λέει, θα έρθω να σου ανοίξω εγώ. Λέω, σιγά, μην άνοιγα την πόρτα. Και όπως τα λέμε όλα αυτά και γελάμε, ανοίγει η πόρτα και ένα χέρι έρχεται, έτσι απλώνεται και μου ζητάει το χέρι, δεν έχω δει όμως εγώ ακόμα, και μου το σφίγγει με διπλό νόημα. Πρώτον, έλα να σε βοηθήσω να βγεις, και δεύτερον, σ' αγαπώ. Και σηκώνω γιατί είναι και πανύψηλος, και βλέπω τα μάτια του γιού μου. Εκεί, Τάσο, λέω, έπρεπε να την έχεις βάλει την αδιάβροχη τη μάσκαρα, γιατί σου το λέω και τώρα και συγκινούμε, ότι ήταν πάρα πολύ σημαντική σκηνή για μένα. Είναι αλλιώτικη σιωπή χωρίς παρέα. Δεν νιώθω θλίψη, μα μου έχει λείψει το κοριτσάκι αυτό που αγάπησες τυχαία. Σκέφτηκες ποτέ ότι θα προτιμούσες να γνώριζες τον Γιώργο νεότερη και να μην χρειαζόταν να κάνεις, ας πούμε, τους 2 προηγούμενους γάμους? Όχι, ποτέ. Εγώ έχω πει για τη δική μου τη ζωή ότι είχα 2 αποτυχημένους γάμους και 2 πολύ επιτυχημένα διαζύγια. Με την έννοια ότι οι 2 πρώην άντρες μου, και ο Νάσος που ήταν ο πρώτος μου άντρας και ο Κώστας ο Αρζόγλου, με τον οποίο μείναμε και 10 χρόνια μαζί, είναι πραγματικά 2 εξαιρετικοί, 2 σπάνιοι άνθρωποι, και δεν το λέω έτσι. Ήταν οι πρώτοι που, ας πούμε, όταν παντρευτήκαμε τον Γιώργο, οι πρώτοι που μας ευχήθηκαν από καρδιάς. Άρα σαφώς και δεν μετανιώνω για αυτό το πράγμα. Με τον Γιώργο έχουμε περάσει πάρα πολλά. Έχουμε δοκιμαστεί, πέρα από την πλάκα που κάνουμε, και σαν ζευγάρι και σαν σύντροφοι και σαν σε ό,τι μπορείς να φανταστείς, σε πάρα πολλά επίπεδα. Έχουμε φτάσει σε σημείο να χωρίσουμε, τα έχουμε ξαναβρει. Είναι μια σχέση πραγματικά όχι απλά δοκιμασμένη, περασμένη από 40 κύματα. Αυτό όμως για μένα δεν σημαίνει ότι το ταξίδι που θα έλεγε και ο Καβάφης τελειώνει εδώ. Δηλαδή, αν ο Γιώργος μου κάνει μια στραβή, γιατί εγώ αποκλείεται να κάνω στραβή. Τα λέω όλα αυτά, όχι για την τρελή, απλά ο Γιώργος είναι εδώ δίπλα και τα ακούει. Και τα λέω, αγαπητοί τηλεθεατές, να τα ακούει, να μαθαίνει κιόλας. Θέλω να πω ότι ποτέ δεν ξέρεις αυτή τη ζωή. Αλλά σίγουρα έχουμε περάσει από 40 κύματα. Αγάπη. Μην την πεις. Μην την ξαναπείς αυτή τη λέξη, μην τολμήσεις να την ξαναπείς. Τι συμβαίνει, τι σου έκανα? Τι μου έκανες? Ρωτάς τι μου έκανες? Έστησες μια παγίδα και έπεσα μέσα σαν το μαλάκα. Ποια παγίδα? Τα ξέρω όλα. Όλα μέχρι την πιο μικρή βρωμερή τους λεπτομέρεια. Δεν είναι αλήθεια, στην αρχή ναι. Στην αρχή σε πλησίασα για άλλο λόγο, όμως μετά σ' αγάπησα, Γιώργο. Γι' αυτό ήρθα μαζί σου, για τίποτα άλλο, γιατί σ' αγάπησα. Αυτά τα λόγια κάποτε θα με έκαναν τον πιο ευτυχισμένο άνθρωπο του κόσμου. Ακόμα μέχρι χθες. Αλλά από χθες μέχρι σήμερα πέρασε ένας αιώνας. Γιώργο, στορκίζομαι. Ψάξεις την ψυχή μου, Εύα, εσύ δεν έχεις ψυχή.
Γι' αυτό θα σου τσακίσω ό,τι άλλο έχεις στο κορμί, το μυαλό, τα πάντα. Δεν αφήσω τίποτα όρθιο. Άκουσε με. Τράβηξες την κόλαση και αυτή την κόλαση θα την περάσουμε μαζί ως το τέλος. Αυτό κάνεις. Έχω να σου μιλήσω. Ό,τι σου πω θα τηρηθεί στο ακέραιο. Αυτή τη σχέση θα τη δούμε σε σύμβαση εργασίας. Για μένα είσαι μια υψηλόμισθη υπάλληλος. Ανέλαβες ένα έργο της γυναίκας μου. Γι' αυτό το έργο πληρώθηκες περισσότερο από όσο σου άξιζε. Θα μπορούσα να βρω άλλες καλύτερες από σένα σε πιο συμφέρουσα τιμή, όμως η συμφωνία έκλεισε. Και δεν σκοπεύω να κάνω πίσω. Δεν είσαι μόνος σε αυτή τη σχέση, είμαι κι εγώ μέσα. Είπαμε όχι σχέση. Σύμβαση εργασίας. Οποιαδήποτε παρέκκληση από τους όρους του συμβολέου θα έχει συνέπειες. Συνεννοηθήκαμε. Γιώργο, αν θες να φύγω, πες μου το τώρα και θα φύγω. Όχι, Άβα. Απέναντίας θα μείνεις. Αλλά θα μείνεις με τους δικούς μου όρους. Γιώργο, μη φεύγεις, κάνεις λάθος. Γιώργο, σε παρακαλώ, μη... Η σχέση σου με τον Παύλο πώς εξελίσσεται μέσα στα χρόνια, αλλάζει? Νομίζω ότι αν υπάρχει ένα πολύ μικρό μυστικό που εγώ το εφάρμοσα, είναι ότι από πολύ μικρός που ήταν, εγώ έτρεμα πολύ την επανάσταση εφηβείας, Τάσο. Έλεγα, όχι, τι θα γίνει εκεί. Γι' αυτό φρόντισα όταν ήταν πολύ μικρός, μην τον καταπιέζω. Να συζητάω πραγματικά μαζί του, να του δίνω πραγματικά επιλογές. Θες να πάμε διακοπές εδώ ή εκεί? Μπορεί να ήταν τόσο μικρός που να μην ήξερε, αλλά του έδινα αυτή την αίσθηση. Να χτυπήσω ξύλο, εφηβεία δεν κατάλαβα σε αυτό το σπίτι. Γιατί μου είπε να επαναστατήσω από τι? Για να επαναστατήσω πρέπει κάτι να έχω μαζέψει. Εγώ δεν έχω μαζέψει κάτι μέσα μου. Οπότε η σχέση μας είναι... Απλά έχει ένα θανατηφόρο χιούμορ κι αυτός, καμιά φορά, και ξέρεις, με πειράζει, με δουλεύει, είναι αρκετά σαρκαστικός. Αν σου πει ότι με την κατάσταση που βιώνει η Ελλάδα θέλει να μεταναστεύσει στο εξωτερικό, πώς θα αντιδράσεις, τι θα του πεις? Ήδη τον έχω πιάσει μια-δύο φορές τουλάχιστον στο κομπιούτερ να μου λέει φράσεις όπως, ξέρεις, μαμά, στην Αυστραλία υπάρχει ζήτηση από αυτό, ή στην Αγγλία υπάρχει από αυτό, ή θα σε πείραζε αν πάω, ξέρω, στην Αμερική. Πώς θα αντιδράσω? Εσύ πώς φαντάζεσαι? Όσο και να το παίζω μοντέρνα, δεν πάω να είμαι μια παραδοσιακή μητέρα. Η καρδιά μου κόβεται στα 4, στα 10. Και όσο πιο μακριά το μέρος που μου λέει, τόσο πιο πολλά τα κομμάτια της καρδιάς μου. Απ' την άλλη μεριά, εάν συνεχιστεί η κατάσταση αυτή και το παιδί μου, όπως και το κάθε παιδί, δεν μπορεί να βρει δουλειά, τι θα κάνω? Ξαναμπαίνουμε στη λογική της δεκαετίας του 50 και της μετανάστευσης. Αν είναι ένα θύμα και το δικό μου το παιδί, θα φύγει μαζί με όλα τα άλλα. Και εγώ θα είμαι η κλασική μάνα που θα πηγαίνει και θα έρχεται. Ελπίζω να μην συμβεί, πραγματικά. Μου είπες ότι μαζί του δεν κατάλαβες εφηβεία. Υπήρχε όμως ένα ευαίσθητο θέμα που έπρεπε να διαχειριστείς από την αρχή σε σχέση με τον Παύλο. Θέλω να σε αφήσω να το πεις εσύ όσο θες να το πεις. Εκεί αγχώθηκες? Κοίταξε, μιλάς για το γεγονός ότι υιοθέτησα τον Παύλο όταν ήταν 3 μηνών. Ένα θέμα που μέχρι τα 18 χρόνια του Παύλου δεν το ανέφερα ποτέ και ήταν ένα, αν θέλεις, must πριν από κάθε συνέντευξη. Έλεγα, μπορείτε να με ρωτήσετε οτιδήποτε θέλετε, δεν θα αναφέρετε τη λέξη υιοθεσία μέχρι να ενηλικιωθεί ο γιος μου. Από τη στιγμή που ενηλικιώθηκε και έχω τη δική του πλέον τη συνένεση ενός ενηλίκου, μπορώ να μιλήσω. Πρέπει να σου πω ότι είναι μια πολύ δύσκολη και μια πολύ επώδυνη διαδικασία. Δεν είναι εύκολο σε ένα παιδί που είναι 3 μηνών και η μόνη μάνα που έχει γνωρίσει είσαι εσύ, να του πεις τα πάντα. Όμως πρέπει να το κάνεις. Πέρασα πάρα πολύ μεγάλα ζόρια τότε, διάβασα πάρα πολλά βιβλία και ψυχολόγων αλλά και με προσωπικές εμπειρίες. Συνεργάστηκα και με παιδοψυχολόγους οι οποίοι δεν μου είπαν ιδιαίτερα πράγματα και τελικά ξεκίνησα από τότε που ήταν γύρω στα 4-5 μέχρι την, όσο και να σου φαίνεται απίστευτο, μέχρι την πρώτη δημοτικού, γιατί ήθελα να πάει πρώτη δημοτικού και να το ξέρει. Επειδή είμαστε και κάπως γνωστοί, αναγνωρίσιμοι, φοβόμουν το να πάει σχολείο και να το μάθει από ένα άλλο παιδί. Το ήξερε, οπότε καταλαβαίνεις ότι ο Παύλος από τα 5,5-6 ήξερε όλη την αλήθεια. Με αυτή την αλήθεια ζει. Αυτή την αλήθεια δουλέψαμε μαζί, δεν με ρωτάει ποτέ πολλά πράγματα, ούτε με ρωτούσε ποτέ. Αν με ρωτάς, αν είναι ένα αγκάθι στην ψυχή, επειδή δεν μπορώ να είμαι στην ψυχή του Παύλου όσο και να τον αγαπώ, πιστεύω ότι μπορεί και να είναι, ναι. Αυτό που με είχε συγκινήσει πάρα πολύ μια φορά, μιλούσαμε και του έλεγα για τη βιολογική του μητέρα και όταν κλείσει τα 18, ήταν πολύ μικρός, 8-9, μπορείς να πας να τη συναντήσεις, αν θες μπορούμε να πάμε μαζί ή οτιδήποτε άλλο, και μου λέει και πώς θα τη λέω.
Και λέω, όπως θέλεις, όπως σου βγει εσένα. Και θυμάμαι ότι βγήκε έξω, πήγε έτσι και έκοβε κάτι βόλτες τάσου στο διάδρομο και γυρίζει και μου λέει, αποφάσισα. Θα τη λέω κυρία, γιατί η μαμά μου είσαι εσύ. Εκεί είναι από τις στιγμές που νομίζω ότι δεν θα τις ξεχάσω ποτέ. Μην με βάζει να μιλάω για το γιο μου, γιατί χάνω το χιούμορ μου και γίνομαι πολύ ευσυγκίνητη. Η δική σου παιδική ηλικία πώς ήταν? Η δική μου παιδική ηλικία ήταν εντελώς σουρεαλιστική. Δηλαδή, μέχρι τα 9 προς 10 που ήμουνα, που πέθανε ο μπαμπάς μου, ήταν μια παιδική ηλικία παραμυθένια. Δεν είχαμε λεφτά καθόλου. Ο πατέρας μου δούλευε σαν το σκυλί και η μητέρα μου από δίπλα και σαν δημοσιογράφος και έβγαζαν και ένα περιοδικό. Όμως ήταν γεμάτη χαρά, ήταν γεμάτη ζωή, ήταν παιχνίδια, γείτονες. Μετά πεθαίνει ο μπαμπάς, ώσπου να συνέλθω με αυτό. Γίνεται η Χούντα, πιάνουν τη μάνα μου, την καταδικάζουν σε 10 χρόνια φυλακή τότε για αντίσταση κατά της Χούντας κτλ. Και εκεί, όπως καταλαβαίνεις, κατέρευσε. Δεν ξέρω από πού και πώς γεννήθηκε το όποιο χιούμορ λένε ότι έχω και αν είναι γονιδιακό. Ξέρω ότι το σουρεαλισμό που βίωσα εγώ, τα τέλεια παιδικά χρόνια μέχρι τα 10 και την απόλυτη κόλαση από τα 10 και μετά, νομίζω ότι ή πέφτει στα ναρκωτικά ή πέφτει από μπαλκόνι ή κάποια αντισώματα λειτουργούν και το ρίχνει στην τρελή. Μάλλον έκανα το τρίτο. Μετά έκανα την τρελή μου καριέρα, κατάλαβες, και άρχισα να γράφω. Αντιλαμβάνωσουν το κενό που είχε αφήσει στη ζωή σου ο θάνατος του πατέρα σου, του Λουκία Κρήτα, σε τόσο μικρή ηλικία? Όχι, όταν ήμουν μικρή έκανα ό,τι θα έκανε κάθε παιδί, το έθαψα. Δηλαδή το απόθυσα τόσο πολύ που ήταν σχεδόν σαν να μην υπάρχει για πολλά χρόνια. Το μεγάλο μπράφ έγινε παραμονή του πρώτου μου γάμου, ήμουνα 20 χρονών και κάτι, που ξαφνικά συνειδητοποίησα ότι δεν θα με πάει ο πατέρας μου στην εκκλησία. Αυτό για μένα ήταν, λες και άνοιξε να τάσω η ασκή του αιώλου από εκεί και πέρα. Δηλαδή, από εκεί άρχισε μια δεύτερη, και δεν το λέω καθόλου μεταφυσικά, συμβίωση με τον μπαμπά μου. Δηλαδή, άρχισα να προσπαθώ να ξαναδιαβάσω το έργο του, να επικοινωνήσω μαζί του, να τον ξαναγνωρίσω. Εκτός από τον μπαμπά υπήρχε ένας Λουκής Ακρίτας, εγώ ήξερα τον μπαμπά. Και είναι ένας κατά κάποιο τρόπο ανοιχτός διάλογος που κρατάει μέχρι σήμερα. Τι θυμάσαι από εκείνο? Καταρχάς, ξέρεις ότι δεν είχε απλώς ποτέ χέρι να με χτυπήσει. Μπορεί για τα σημερινά παιδιά αυτό να ακούγεται γιατί όχι, αλλά τη δεκαετία του 60 τα παιδιά έπεφτε παντόφλα, δεν ήταν έτσι. Θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι είχαμε ένα σκύλο, τον Ίνκας, ένα τεράστιο σκύλο, και όταν ο πατέρας μου με έπαιρνε μαζί και πηγαίναμε έτσι βόλτα όποτε είχε λίγο χρόνο και μου μίλαγε, γιατί ήταν αγροτόπεδο από του Μόρφου, μιλάμε για μεγάλη φτώχεια, έτσι. Και όταν έφυγε ο πατέρας μου από τη ζωή, ο σκύλος δεν ξανάφαγε και έφυγε από τη ζωή. Δηλαδή πέθανε το σκυλί. Αρνήθηκε να ξαναβάλει τροφή στο στόμα του. Ήταν μια απίστευτη προσωπικότητα. Στους συντρόφους σου, τη ζωή σου, πιστεύεις ότι φροηδικά έψαχνες τον πατέρα? Ναι, γιατί και οι σχέσεις που είχα πάντα, και κυρίως όταν ήμουν πολύ νέα, ήταν με ανθρώπους που θα μπορούσαν να είναι πατεράδες μου. Άρα έψαχνα το πατερικό πρότυπο και άρχισα πολύ να καταλάβω ότι ο πατέρας μου ήταν μόνο ένας και έναν αντικατάστατος. Μέχρι τότε, ναι, έχασα κάποιο χρόνο από τη ζωή μου. Πόσο δύσκολο ήταν να μεγαλώνετε μόνες σας, εσύ με τη μητέρα σου? Πάρα πολύ, και εκείνη την εποχή και με τη Χούντα, και όταν μετά αποφυλακίστηκε γιατί εμάς το σπίτι μας ήταν γεμάτο ζωσμένο από αστυνομικούς της εποχής ασφαλίτες. Έτσι ζήσαμε 7 χρόνια. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο και οικονομικά, αλλά και πολιτικά. Και στην ουσία με τη μητέρα μου μεγαλώσαμε μαζί, γιατί ήταν και εκείνη νέα γυναίκα, άπειρη. Και λέω καμιά φορά ότι αυτό τον ομφάλιο λόρο αισθάνομαι ότι δεν τον έχω κόψει και δεν θέλω κιόλας. Μπορεί να ακούγεται αστείο για μια γυναίκα της ηλικίας μου, αλλά ξέρεις, μπορεί να συμβεί. Θυμάσαι και Ανδρέα Παπανδρέου, δηλαδή, και Γεώργιο Παπανδρέου και όλες αυτές τις... Ο Γιώργος Παπανδρέου με κάθισε στα γόνατά του, θυμάμαι, όταν ήμουν 5 χρονών και μου διάβαζε τις Μικρές Κυρίες. Ήταν ένα βιβλίο που μου άρεσε πολύ και μου διάβαζε κεφάλαια. Τον Ανδρέα σαφώς και τον θυμάμαι, γιατί η μητέρα μου ήταν η πρώτη γυναίκα βουλευτής στην ιστορία του Πασόκ, από το 1974 και μετά. Οπότε όλους αυτούς, τους Παπανδρέου, όλους τους πολιτικούς, τον Ελίτη, τον Θεοδωράκη, όλα τα μεγάλα ονόματα
της μουσικής, της τέχνης, το moral, της ζωγραφικής. Το θυμάμαι στο σπίτι μου. Το σπίτι μου ήταν αυτό. Άρα είσαι πλούσιος άνθρωπος. Είμαι πλούσιος άνθρωπος. Έτσι όπως το εννοείς ακριβώς, είμαι πλούσιος άνθρωπος. Και καμιά φορά όταν μου λένε κάτι καταφέρατε στη ζωή σας, λέω μα ανάλογα με τα μεγαθύρια που με γέννησαν, αλλά και που συναναστράφηκα, γιατί είχα αυτή την τύχη, εγώ αισθάνομαι ότι είμαι ένα τίποτα. Ειλικρινά το λέω και δεν το λέω έτσι. Αισθάνομαι ότι γνώρισα πολύ σπουδαιότερους ανθρώπους. Ως κόρη προέτρεπες τη μητέρα σου να ξαναφτιάξει τη ζωή της? Βέβαια, μέχρι τα 16 μου όχι, γιατί μ' άρεσε να είναι η μαμά μου κοντά. Με τα 16, επειδή είχε αρχίσει να γίνεται και λίγο καταπιεστικούλα, τι ώρα θα έρθεις και τι ώρα είναι αυτή και τα λοιπά. Λέγα ρε μαμά, νέα είσαι, ωραία είσαι, ξέρεις, δεν παντρεύεις και λίγο από μέσα να ησυχάσει και το κεφάλι μας. Αλλά μετά μου είπε να σου πω τώρα δεν μπορώ, έχω μεγαλώσει. Μετά όλους τους συγκρίνω, λέει, με τον μπαμπά σου. Και όταν συγκρίνω με τον μπαμπά σου, το ταμείον είναι μείον για όλους τους άλλους. Το έχω ξαναπεί και κατηδίαν ότι με συγκινεί πολύ αυτή η σχέση που βλέπω με τη μητέρα σου, είτε στις φωτογραφίες που ανεβάζετε στο Facebook, είτε σε πρεμιέρες που πάτε μαζί και την κρατάς έτσι τρυφερά από το χέρι. Πιστεύεις ότι οι λογαριασμοί μας με τους γονείς μας πρέπει να κλείνουν όσο είναι εν ζωή? Εάν δεν κλείνουν, νομίζω ότι το βάρος μετά είναι δυσβάστακτο για αυτόν που μένει πίσω. Όλα τα «σ' αγαπώ» πρέπει να προλάβουμε να τα πούμε. Όλα τα «δεν σ' αγαπώ» επίσης. Όλα τα «σ' αγαπώ μεν, αλλά έχω αυτό και αυτό και αυτό και θέλω να το λύσω» πρέπει να γίνονται. Δεν υπάρχει τίποτα πιο σκληρό από το υπόλοιπο που δεν μπορεί να ολοκληρωθεί. Και δυστυχώς, όταν κάποιος φεύγει από τη ζωή, εκεί είναι το οριστικό τέλος και θα μείνεις εσύ και τα υπόλοιπά σου. Ναι, πρέπει να το πεις. Αισθάνθηκες ποτέ, ιδιαίτερα στα πρώτα χρόνια της δημοσιογραφικής σου καριέρας στην Ελλάδα, το βάρος των δύο αυτών? Ναι, τα πρώτα χρόνια ήταν ασήκωτο. Τότε ακόμα ήταν και του πατέρα μου πάρα πολύ, γιατί ήταν και εκείνος, εκτός από πολιτικός, κορυφαίος δημοσιογράφος. Και για να είμαι και απόλυτα ειλικρινής, όταν μου δώσαν τη δουλειά, το γεγονός ότι λεγόμουν Έλενα Ακρίτα, το Έλενα δεν έπαιζε ρόλο, έπαιξε ρόλο. Δηλαδή το λέω στα ίσια ότι, ρε παιδί μου, αυτό που λέμε δούλεψε μέσον. Μετά βέβαια, το μέσον δεν σε πάει πολύ μακριά, ή έχεις αξία και μένεις σε αυτό το επάγγελμα, ή το επάγγελμα σε ξερνάει στα βράχια και στα κύματα. Αλλά όταν ξεκίνησα, έπαιξε ρόλο το ότι ο πατέρας μου ήταν ο Λουκής Ακρίτας. Να πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο τέτα-τέτ με την Έλενα Ακρίτα στο ΡΙΚ 1. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα εδώ στο ραντεβού με την Έλενα, καλεσμένη μας ένα μεγάλο αστέρι της μικρής οθόνης, η Μαρίνα Κουντουράτου. Μαρίνα, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Σίγουρα αποτελείς ένα από τα πιο πολύ συζητημένα, θα έλεγα, πρόσωπα της τελευταίας τριετίας, Ομολογουμένως αποτελώ. Ναι, του τηλεοπτικού χώρου εννοώ. Μαζί μας εδώ σε αυτή την ανάκριση, θα λέγαμε, έχουμε 6 νέα παιδιά, 6 φοιτητές από το δημοσιογραφικό τμήμα του Παντίου Πανεπιστημίου. Γεια σας παιδιά και με λυπηθείτε, εντάξει. Λοιπόν, για πες μου τώρα έτσι εξώφυλλα, συνεντεύξεις, σε πρώτο θέμα, σε όλα τα κουτσομπολίστικα περιοδικά, πες μου πώς νιώθεις για όλα αυτά. Κοίτα, όλα αυτά δεν με έχουν αλλάξει καθόλου. Μάλιστα ώρες νιώθω ότι δεν έχω καμία διαφορά από τους απλούς ανθρώπους. Α, τόσο καλά. Να σου πω, θα έλεγα όμως ότι οι δημοσιογράφοι δεν σε χαϊδεύουν και ιδιαίτερα, Αυτοί χάνουν. Πες Μαρίνα τώρα πώς αντιμετωπίζεις το φαινόμενο τηλεόραση. Δηλαδή, αν πιστεύεις ότι τα μίδια αυτή τη στιγμή καταγράφουν τις αληθινές διαστάσεις των κοινωνικών προβλημάτων, ή αν αντίθετα νομίζεις ότι παίζουν και αυτά σε ένα παιχνίδι υπερβολής, δημιουργώντας, θα λέγαμε, έναν παραμορφωτικό φακό, παραμορφωτικό καθρέφτη της εικονικής πραγματικότητας. Σε ποιο από όλα τα ερωτήματα θέλεις να σου απαντήσω? Ποιο σου έρχεται έτσι πιο πρόχειρο? Και τι θα κερδίσω? Την εκτίμησή μας. Πιθανώς. Τι σου έλεγε ο μπαμπάς σου για την Κύπρο, για τη Μόρφου? Θυμάμαι σου είχα φέρει πέρσι ένα σαν λεύκομα που ήταν μέσα στους σπουδαιότερους Κύπριους του αιώνα που πέρασε. Δεν ξέρω πώς οι Κύπροι, και το λέω αντικειμενικά, αγάπησαν την πατρίδα τους τόσο πολύ όσο ο μπαμπάς μου. Ζούσε στην Ελλάδα, γεννήθηκε το παιδί του στην Ελλάδα, όλη η αγωνία του ήταν καλοκαίρια ή Πάσχα να πηγαίνω στην Κύπρο, μια παράδοση που προς τιμήν της η μητέρα μου τη συνέχισε και μετά το θάνατό του, δηλαδή έπρεπε όλα μου τα καλοκαίρια να πηγαίνω στην Κύπρο και το Πάσχα και όλα αυτά τα πράγματα, αλλά μου μιλούσε με πολύ αγάπη, αν και οι ιστορίες που μου έλεγε ήταν ιστορίες λυπητερές, γιατί δεν έπαβαν να είναι ιστορίες πολύ
πώς να σου πω, ρε παιδί μου, υπήρχε πολύ φτώχεια, υπήρχε πολύ δυστυχία. Βέβαια υπήρχε και κάτι πολύ αστείο, γιατί είχε και χιούμορ ο μπαμπάς. Μου λέγε ότι εκεί στο Μόρφο που ήταν, όταν έλεγε κάτι, δεν θα το πω βέβαια κυπριακά, θα το πω τώρα ελληνικά, και η μάνα του λέει όχι, δεν θα γίνει αυτό. Όχι θα γίνει, όχι δεν θα γίνει, όχι δεν θα γίνει. Έβγαινε στη γειτονιά και έβαζε τις φωνές και έλεγε η μάνα μου δεν μου δίνει ψωμί να φάω. Η μάνα μου δεν μου δίνει ψωμί να φάω. Οπότε η άλλη έλεγε έλα μέσα, έλα, του δίνω, έλα θα γίνει. Διότι δεν υπήρχε χειρότερο να πεις ότι η μάνα μου αφήνει. Και έτσι ο μπαμπάς μου λίγο την εκβίαζε τη γιαγιά μου, που έχω και το όνομά της άλλωστε, Ελένη. Τι θυμάσαι από τα καλοκαίρια σου, τα παιδικά στην Κύπρο? Κοίταξε, τότε έμενα στους Μελέγρους, ήταν ο γιατρός ο Γιάννης ο Μελέγρος, που ήταν εξαδέλφη του πατέρα μου. Θυμάμαι πάρα πολύ παιχνίδι, θυμάμαι πολύ τα καλοκαίρια στην Κερίνια, σαν μικρό παιδάκι, γιατί είχαν ένα σπίτι πάνω στην παραλία. Και αυτό το θυμάμαι πάρα πολύ έντονα. Το πώς γυρίζαμε, το πώς ταξιδεύαμε με ένα μικρό μίνι Μόρις και πηγαίνουμε στο Τρόδος ή εδώ και ήταν, ρε παιδί μου, μονοήμερες εκδρομές τότε αυτά τα πράγματα, που τώρα τα κάνεις... Μια ώρα. Αλλά έρχομαι πολύ συχνά εγώ στην Κύπρο, όπως ξέρεις. Δηλαδή κάθε 3 και λίγο, και έχω κρατήσει πάρα πολύ επαφή και με το Δήμο. Ο Δήμαρχος Μόρφου, ο Πίτας, είναι πάρα πολύ σπουδαία περίπτωση και προσπαθεί πραγματικά να κρατήσει ανοιχτό, αναμένο αυτό το λιχνάρι που πάντα φώτιζε τους μορφίτες. Πήγες στη Μόρφο ή στην Κερίνια από τότε που άνοιξαν τα οδοφράγματα? Στο Μόρφο πήγα αμέσως. Δηλαδή μόλις άνοιξαν, μπορώ να σου πω την αμέσως επόμενη μεθεπόμενη εβδομάδα, αλλά όλη αυτή η διαδικασία, ξέρεις, με διαβατήρια, με ιστορίες κτλ. Και χαλάστηκα και δεν νομίζω θα ήθελα να ξαναπάω. Είναι αλήθεια ότι πολύ μικρή ακόμη έκανες αφισοκολλήσεις για τις προεκλογικές συγκεντρώσεις της μητέρας σου? Κοίταξε να δεις, για τη μητέρα μου θα έκανα τα πάντα. Δηλαδή έχω αφισοκολλήσει για τη μητέρα μου, έχω κρατήσει το γραφείο της παρόλο που ήμουν πολύ μικρή. Την έχω ψηφίσει ανεξάρτητα, δηλαδή έλεγα ότι η μητέρα μου σε όποιο κόμμα και να ήταν, εγώ θα ψήφισα τη μητέρα μου. Πράγμα το οποίο μάλιστα, ξέρεις, κάπου ήταν και μπερδεμένο κάποιοι ίσως χρόνια να νομίζαν ότι ανήκα σε ένα συγκεκριμένο χώρο και εγώ δεν έχω πει ποτέ που ανήκω. Μη σου πω ότι δεν ανήκω πια πουθενά έτσι όπως έχει γίνει η Ελλάδα. Εννοείς ότι θεωρούσαν δεδομένο ότι είσαι Πασόκ λόγω της μαμάς σου? Ναι, το ξέρεις, ο κόσμος έχει μια μανία να σου βάζει ταμπέλες. Π.χ. ας πούμε, ξέρω εγώ, είσαι Πασόκ. Ή κάποια με ρωτούσε στο Twitter τι θα ψηφίσει ο Γιώργος που είναι Δημάρ. Και λέω, ζούμε στη δεκαετία του 50 που ο άντρας έδινε το ψηφοδέλτιο στο χωριό, το σταυρωμένο και έλεγε πήγαινε να του. Ρωτήστε τον, εμένα ρωτάτε. Ό,τι θέλει θα ψηφίσει, για όνομα του Θεού. Πιστεύεις ότι έχουν δίκαιο εν μέρει αυτοί που ταυτίζουν το Τσίπρα με τον Ανδρέα Παπανδρέου? Ξέρεις κάτι, ελπίζω να μην έχουν δίκαιο, με την έννοια ότι θεωρώ ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου είναι ένα πάρα πολύ ξεπερασμένο μοντέλο ηγέτη. Μπορεί να ήταν πολύ, αν θέλεις, επικοινωνιακός και ήταν καλός ρήτορας και όλα αυτά. Αλλά αν στη δεκαετία, στον 21ο αιώνα, ζητάμε ό,τι ζητάγαμε 30 χρόνια πριν από έναν ηγέτη, τότε τους φταίμε κι εμείς. Δηλαδή, αν θέλουμε έναν καλό, για να το πω απαλά, μπαλκονάτο, δηλαδή που βγαίνει στο μπαλκόνι και λέει και ξέρω εγώ και από κάτω τον αποθεώνουνε, τότε είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Πρέπει να αρχίσουμε να βάζουμε άλλα ζητούμενα. Αν λοιπόν ο Τσίπρας πηγαίνει προς το μοντέλο Ανδρέα Παπανδρέου, κακώς πηγαίνει. Αυτό έχω να πω. Και είναι και πάρα πολύ νέος ακόμα. Σε φοβίζει η άνοδος σε ποσοστά της Χρυσής Αυγής? Ανήκω στην πλειοψηφία των ηλιθείων που κι εγώ υποτίμησα την φάση της Χρυσής Αυγής. Μάλιστα όταν έγινε το περίφημο Χαστούκι, ήμουν στην Κύπρο. Και λέω μπράβο έτσι. Να φαίνονται, να πέφτουν οι μάσκες, ξέρεις, κάτι τέτοια χαζά. Και λέω χαζά διότι τελικά βλέπεις ότι υπάρχει ένας κόσμος, ο οποίος είναι ένας κόσμος normal. Δηλαδή, εμείς νομίζαμε ότι αυτοί που ψηφίζανε Χρυσή Αυγή είναι τίποτα, ξέρω εγώ, τέρατα με 2 κεφάλια, με 100 χειρές. Δεν ξέρω τι. Δεν είναι. Είναι ο καταστηματάρχης που λέει γεια σας, τι κάνετε, που μιλάς κάθε μέρα και σου λέει το καλό. Δεν είναι όμως και αυτή η λύση. Αυτό όμως που δεν είναι λύση, νομίζω ότι θα γιγαντωθεί κι άλλο, αν με ρωτάς εμένα. Έλενα Ακρίτα, Γιώργος Κυρίτσης, Βέρα στο δεξί. Μέγκα. Έφερες και την κόρη σου μαζί. Η κόρη μου έφερε μαμά. Πρέπει να προλάβω. Τι να προλάβω? Το 13ο
το creepy. Ό,τι και να κάνεις δεν θα το βρεις. Ποτέ. Βέρα στο δεξί, Μέγκα. Κάτια Δανδουλάκη, Βέρα στο δεξί, Μέγκα. Μαριάννα του Μασάτου, Βέρα στο δεξί, Μέγκα. Αλέξανδρο Σταύρου, Βέρα στο δεξί, Μέγκα. Ελένη, ανοίγω το φάκελο και αγαπημένη καθημερινή ελληνική σειρά, Μέγκα, Βέρα στο δεξί. Δηλαδή αυτό δεν μπορώ να το πιστέψω. Τέλειωσε η Βέρα στο δεξί. Τέλειωσε. Αν δεν μπορείς να το πιστέψεις εσύ, εμείς τότε τι πρέπει να πούμε που έχει τελειώσει και ακόμα δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει. Είναι φοβερό. Γιατί αποφάσισες να σταματήσεις να γράφεις στην τηλεόραση? Ήδη ήταν κάτι το οποίο με είχε κουράσει και είναι αρκετά ψυχοφθόρο και δύσκολο. Ειδικά το καθημερινό δεν παίζεται. Και τόσα χρόνια που το κάναμε εμείς. Όταν λοιπόν ξεκινήσαμε, εγώ δεν ήθελα καν ούτε τα μυστικά της ΕΔΕΜ. Τώρα θα σου το πω. Δεν ήθελα καθόλου. Τελικά όμως και κυρίως για λόγους οικονομικούς το έκανα και μετά το αγάπησα βέβαια όταν το έκανα. Είχα πει όμως τότε ότι παιδιά, και το είχα πει και στο Γιώργο και στην ομάδα σεναρίου που είμαστε, εγώ πάπαλα. Ξεχάστε με μετά από αυτό, δεν ξανακάνω σύριαλ και το είπα και το έκανα. Και είναι ίσως και μια ευκαιρία γιατί επιτέλους μπορώ να αρχίσω να γράφω άλλα πράγματα που το καθημερινό δεν μου έδινε αυτή τη δυνατότητα. Τι καινούριο ετοιμάζεις σε σχέση με το βιβλίο που είπες ότι γράφεις? Καλά, αυτό είναι... Αυτή τη φορά είναι πραγματικά η μεγάλη αγάπη της ζωής μου. Πριν πολλά χρόνια είχα γράψει ένα βιβλίο, το οποίο ίσως ήταν και το μεγαλύτερο best-seller που είχα κάνει ποτέ, «Η Διαθήκη της Έλενας». Αυτό ήταν μια σατιρική προσέγγιση σε όλη την Παλαιά Διαθήκη. Από την Κάιν, Άβελ, Αδάμ, αλλά όλα αυτά πάρα πολύ χιουμοριστικά. Και αυτό το βιβλίο είχε πάει καταπληκτικά. Τώρα λοιπόν αποφάσισα να το πετάξω σαν βιβλίο, κρατάω τις ιστορίες και ξαναγράφω μια νέα Παλαιά Διαθήκη, η οποία ελπίζω να κυκλοφορήσει, ελπίζω να την προλάβω πριν το Πάσχα, η οποία νομίζω ότι... ελπίζω να μην σοκαριστούν κάποιοι, να βρουν ότι είναι οτιδήποτε. Έχω την εντύπωση 2, 3, 5 άνθρωποι που το διαβάσανε πολύ αυστηροί δεν τους έχει μείνει άντερο από το γέλιο. Νομίζω ότι πραγματικά από όλα μου τα βιβλία θα είναι το πιο αγαπημένο. Και σταματάς το καθημερινό και λες θα βλεπόμαστε πιο πολύ με τον Γιώργο. Και πάει και μπλέκει στην πολιτική. Πώς κυλάει τώρα ο χρόνος σας? Όπως κυλούσε και πριν. Όχι, δεν βλεπόμαστε, αλλά νομίζω ότι το μυστικό για έναν επιτυχημένο γάμο είναι να βλέπεις τον σύντροφό σου στο δυνατόν λιγότερο. Αν αυτό που λέω ισχύει, τότε νομίζω ότι θα έχουμε έναν αρκετά ευτυχισμένο γάμο. Είναι πάρα πολλή δουλειά και του Γιώργου, γιατί πραγματικά ο Γιώργος έκανε αυτή την επιλογή στη ζωή του στην πολιτική, σε μια εποχή που δεν είχε και κάποιο λόγο να αποδείξει κάτι σε κανέναν, ούτε να υπάρξει. Ένας εξαιρετικός ηθοποιός, εξαιρετικός σεναριογράφος, ένας άνθρωπος νομίζω καταξιωμένος. Το έκανε μόνο και μόνο γιατί ήθελε να προσφέρει. Σε πολιτικό επίπεδο διαφωνούμε σε πάρα πολλά με τον Γιώργο. Έτσι. Θέλω να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Έχουμε πολλές διαφωνίες. Όμως αυτό που κάνει, το κάνει με την καρδιά του. Ήσουν υπέρ όταν σου το ανακοίνωσε ότι θα κατέβει στις εκλογές? Κοίταξε, επειδή εγώ μπουσούλησα κυριολεκτικά στα ελληνικά κοινοβούλια, δηλαδή εγώ έμαθα πρώτα να σταυρώνω ψηφοδέλτια με τον μπαμπά μου και μετά την αλφαβήτα, τον ξέρω αυτό το χώρο και ξέρω ότι έχει πάρα πολύ οδύνη και πόνο και λαμογιά και όλα αυτά τα πράγματα. Όμως όταν κάποιος κουβεντιάζει μαζί σου, η απάντηση που του δίνεις είναι ότι θα κάνεις αυτό που νομίζεις και θα κάνεις αυτό που αισθάνεσαι. Το ίδιο που κάνει και ο Γιώργος μαζί μου. Εγώ από εκεί πέρα θα είμαι δίπλα σου να σε στηρίζω σαν σύντροφό μου. Πολιτικά μπορεί να έχουμε πάρα πολλές παρεκκλήσεις. Ο Γιώργος με την Έλενα. Αναφέρθηκες πριν στα μυστικά της ΕΔΕΜ, που ήταν μια τεράστια επιτυχία για το Μέγκα. Όμως, από ό,τι έχει βγει προς τα έξω, είστε απλήρωτοι. Και εσύ και ο Γιώργος ο Κυρίτσης και από ό,τι κατάλαβα όλο το team. Οι πάντες. Μην το ψάχνεις. Να υποθέσω ότι είσαι εξοργισμένη. Ναι, είμαι εξοργισμένη γιατί υπολογίζαμε τώρα ότι σε 2 μήνες κλείνουμε 2 χρόνια απλήρωτοι. Και λέμε να κάνουμε ένα πάρτι ρεφενέξες όλοι απλήρωτοι. Να γιορτάσουμε. Αυτό που μας έχει σκοτώσει είναι ότι ποτέ κανένας δεν βγαίνει να σου πει ότι θα πάρεις τα λεφτά σου σε 2 χρόνια, εν πάση περιπτώσει να κάνεις τα κουμάντα σου.
επί 2 χρόνια όταν σου λένε αχ, όχι αυτή την εβδομάδα την άλλη, όχι αυτό το μήνα αρχές του άλλου, αυτό πραγματικά όχι μόνο σου σπάει τα νεύρα, αλλά εντωμεταξύ έρχεται και μια εφορία η οποία δεν καταλαβαίνει από αυτά όταν έχεις πληρώσει το ΦΠΑ. Και εμείς όλοι οι ΕΔΕΜ, πληρώνουμε κανονικά την εφορία σαν να έχουμε πληρωθεί. Καταλαβαίνεις γιατί αιμορραγία μιλάμε. Και αφορά τους πάντες. Και τι προτίθεστε να κάνετε? Ήδη έχουμε δρομολογήσει κάποιες νομικές διαδικασίες που πιστεύω ότι βεβαίως θέλω να ελπίζω ότι κάποτε θα λυθεί. Εγώ έχω δουλέψει σε αυτό το κανάλι, πήγα με τον αδύναμο κρίκο 11 ολόκληρα χρόνια και πρέπει να σου πω, θέλω να είμαι τίμια. Οι άνθρωποι ήταν σαν τράπεζα από συνέπεια. Πραγματικά δεν καθυστερήσανε ποτέ τα λεφτά τους. Καταλαβαίνω ότι τους έπιασε και αυτούς η κρίση, αλλά τι να κάνουμε. Δυστυχώς αυτή η κρίση χωρίζει φίλους, καταστρέφει σχέσεις ανθρώπινες. Αυτό πονάει. Δεν είναι μόνο το οικονομικό. Είναι άνθρωποι που ήταν φίλοι σου και ξαφνικά βρίσκεσαι στην αντίπερα όχθη γιατί αυτή είναι σε ένα κανάλι και εσύ είσαι από την άλλη μεριά που δεν έχεις πληρωθεί. Έχετε συγκεντρώσει 350.000 δραχμές. Οι απαντήσεις ήταν πολύ καλές, ήταν πολλές. Η αποταμίευση ήταν κατάπτυστη. Γιατί? Κάποιος δεν παίζει καλά. Ήμουν σίγουρη. Κάποιος μας κάνει πλάκα. Κάποιος θα αποχωρήσει τώρα. Έτσι θα καλά. Ώρα να ψηφίσετε τον πιο αδύναμο κρίκο. Είσαι πολύ δραστήρια στα social media, στο Facebook, στο Twitter. Σε βλέπω έτσι ότι το χαίρεσαι. Έχεις πολύ όρεξη με αυτό. Ξέρεις γιατί μου αρέσουν τα social media? Διότι από τη μία μεριά έχω την αλληλεπίδραση που τη χρειάζομαι. Και λέω ότι χρειάζομαι γιατί πραγματικά μου αρέσει να μιλάω με νεότερους ανθρώπους, με ανθρώπους. Γιατί περισσότεροι είναι και νεότεροι, κακά τα ψέματα. Ή και τις ηλικίες του γιού μου. Και από την άλλη μεριά υπάρχει ο τείχος του διαδικτύου. Δηλαδή υπάρχει ένα όριο. Όταν κάποια ώρα λες αρκετά, μπορείς να φύγεις από αυτή την αλληλεπίδραση. Για όλους μας ισχύει, για όλους τους χρήστες αυτό. Δεν υπάρχει όμως ένας κομπλεξισμός στα social media με τους επώνυμους ή γνωστούς ανθρώπους που κάποιος μπορεί να θεωρεί ότι είναι βολεμένοι, δεν έχουν οικονομικό πρόβλημα ή εσύ είσαι γνωστός, είσαι διάσημος, τι ανάγκη έχεις εσύ? Εξαρτάται πώς σου αντιμετωπίζεις όμως και αυτούς τους ανθρώπους. Αν παρατηρήσεις, και επειδή και εσύ είσαι πάρα πολύ ενεργά μέσα στα social media, θα δεις ότι εμένα είτε ο τείχος μου στο Facebook, είτε στο Twitter που είμαι, δεν έχω τέτοια προβλήματα. Γιατί δεν έχω τέτοια προβλήματα? Διότι πρώτον, δεν είναι η παρουσία μου μη χάσετε το νέο αριστούργημα που θα παιχτεί εκεί, αγοράστε και καλά και ντε το καινούργιο μου βιβλίο ή το δίσκο. Δηλαδή ότι, ξέρεις, ο κόσμος δεν μπορεί να νιώθει ότι τον χρησιμοποιείς. Οι περισσότεροι λοιπόν επώνυμοι κάνουν αυτό. Μπαίνω και λέω δεν είναι δυνατόν να τα γράφει αυτά τα πράγματα. Δηλαδή και η διαφήμιση έχει το όριο. Ή τους αγνούν ή θέλουν τείχους ή οτιδήποτε άλλο που να είναι αποθεώσετε με, δοξάστε με και δεν θέλω κανέναν άλλον. Εγώ δεν είμαι έτσι. Και νομίζω ότι, δεν το λέω εγώ, δηλαδή και εσύ θα συμφωνήσεις μαζί μου, ότι βλέπεις ότι υπάρχει μια διαφορά. Και γράφω πράγματα που έχουν ίσως λίγο χιούμορ, γελάμε μαζί, σχολιάζουμε πράγματα δηλαδή που αισθανόμαστε όλοι. Γίνομαι ένα μαζί τους γιατί είμαι ένα μαζί τους. Είναι εύκολο όμως να γίνεις στραβοτημονιά στα social media? Ναι, βεβαίως. Θυμάμαι πριν μερικούς μήνες είχε γίνει ένα θέμα με ένα retweet που έκανες ή ένα σχόλιο για το Σόιμπλε. Ναι. Δεν είχα χρησιμοποιήσει, δεν θέλω να σταθώ σε αυτό. Τη λέξη δεν την είχα χρησιμοποιήσει εγώ και δεν υπάρχει πουθενά γραμμένη. Την είχε χρησιμοποιήσει όμως η συνάδελφος μέσα στη φόρα της και επειδή είναι μια συνάδελφος που αγαπώ και εκτιμώ, δεν θα ήθελα. Ήτανε καλό. Σε τρόμαξε όμως αυτό? Ναι, αλλά ήταν πολύ χρήσιμο για μένα γιατί επειδή έγινε την δεύτερη-τρίτη μέρα που είχα μπει στο Twitter, το οποίο Twitter είναι πολύ πιο άγριο μέσο από το Facebook, έφαγα τα χαστούκια μου, ήρθα στα ίσια μου, κατάλαβα περίπου και από εκεί και πέρα ξέρω, έχω ένα καλύτερο γράδο. Δηλαδή το πρώτο που έμαθα είναι ότι το Twitter δεν είναι ρε παιδί μου το τσιφλίκι σου να μιλάς όπως μιλάς με τους φίλους σου. Πρέπει και λίγο να σκέφτεσαι τι λες. Φαντάζομαι ότι αυτό δεν το κατάλαβε ο Μανώλης Καψής, γιατί είδες τι χαμός έγινε με τους χαρακτηρισμούς που έγραψε για τη Δήμητρα Γαλάνη και τη Χαρούλα Αλεξίου, σιχαμένες, τσόλια. Έγινε ολόκληρος πανικός στο χώρο των media. Ξέρεις τι έγινε, Τάσο? Την εποχή ακριβώς του πανικού ήταν η εποχή που ο Γιώργος και εγώ μόλις είχαμε παντρευτεί και για λίγες μέρες πήγαμε στη Θράκη και στη Μακεδονία, τις γυρίζαμε από χωριό σε χωριό.
Ούτε Twitter είχαμε ανοίξει, ούτε Facebook, ούτε καν υπολογιστή, δηλαδή τίποτα. Και γυρίζω εγώ πίσω μαζί με τον Γιώργο και ανοίγω και βρίσκω στο Twitter. Μα δεν θα τοποθετηθείτε, δεν θα πείτε τίποτα, τι είναι αυτά. Και εκ των υστέρων, και αφού είχε κοπάσει ο θόρυβος, καταλάβαμε τι είχε γίνει. Τώρα, αν σου πω δεν έχω καταλάβει, αυτό που κατάλαβα είναι ότι η Δήμητρα και αυτές στο θέμα της εφορίας είναι και στα φυσικά πρόσωπα και έχουν κάποιες εταιρείες. Η Αλεξίου δεν ήταν καν στη λίστα. Η Αλεξίου δεν ήταν στη λίστα. Αλλά και η Δήμητρα νομίζω ότι έχει κάποια εταιρεία και φορολογείται και ως εταιρεία και ως Α εταιρεία, πρόσωπο. Β φυσικό πρόσωπο. Αυτό συμβαίνει και το κάνουν όλοι οι καλλιτέχνες. Στα μυστικά της ΕΔΕΜ, οι περισσότεροι ηθοποιοί μας, οι πρωταγωνιστές κυρίως, όλοι είχαν εταιρείες. Και εμείς το ίδιο. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό ο Μανώλης. Ξέρω ότι προσπάθησε να το ανασκευάσει αργότερα, από ό,τι διάβασα. Δηλαδή, όταν γυρίσαμε με τον Γιώργο, ήμασταν στην ανασκευή. Τους πιάσαμε πάνω από εκεί. Νομίζω ότι, αν θες να τοποθετηθώ, δεν το πηγαίνω σε στυλ ότι δεν μπορεί να αγγίζουμε τα ιερά τέρατα. Εάν τα ιερά τέρατα έχουν φοροδιαφύγει, είναι όπως όλοι οι πολίτες. Στην προκειμένη περίπτωση, η Χάρης Αλεξίου δεν ήταν στη λίστα και η Δήμητρα, από ό,τι καταλαβαίνω, είχε εταιρεία. Άρα, να ψάξουμε πρώτα, γιατί πάμε στην Ελλάδα σε ένα κυνήγι μαγισσών. Και δεν νομίζω ότι και ο Μανώλης και η Έλενα και οποιοδήποτε δημοσιογράφος πρέπει αυτή τη στιγμή να συντελέσουμε σε αυτό το πράγμα. Σε λίγο, Τάσο, θα βάλουμε κρεμάλες στην πλατεία του Συντάγματος. Δεν γίνεται αυτή η κατάσταση πια. Δεν γίνεται συνέχεια. Δηλαδή δεν επιτρέπεται, τώρα πραγματικά μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι, να υπάρχει η λίστα αυτή με τους πολιτικούς. Εγώ δεν αμφιβάλλω, μπορεί πραγματικά να υπάρχουν όλα αυτά και να λέει τάδε όνομα, τι έχουμε λέει γι' αυτόν, καταγγελία ανώνυμη. Παίρνω δηλαδή εγώ, λέω γεια σας, εφοριακή, να σας πω, ο Τρίφωνος είναι κλέφτης, κρακ, και θα βρεθείς εσύ σε μια λίστα. Εκεί πάμε. Λοιπόν, αυτό το witch hunt, το κυνήγι μαγισσών που συμβαίνει, πρέπει να σταματήσει. Και στο κάτω-κάτω της γραφής να μην διαρρέει τίποτα. Διότι όταν διαρρέει και σε αυτούς που την έχουν κάνει, τους δίνεις και το χρόνο να καλύψουν τα ίχνη τους. Δεν διστάζεις να τα χώσεις στο προφίλ σου, στο Facebook? Χωρίς χαρακτηρισμούς όμως ποτέ. Ναι. Επειδή μιλήσαμε για την προηγούμενη περίπτωση, άλλο ταχώνω και άλλο υβρίζω. Ναι. Δείχνεις την ενόχληση σου όμως. Ναι. Όπως πρόσφατα με μια δήλωση, με μια συνέντευξη του Γιάννη Μπέζου. Δεν σκέφτεσαι δημοσιοσχετίστηκα ότι μην του την πω δημόσια, γιατί μετά αυτό αρχίσανε όλα τα sites να την αναπαράγουν. Καταρχάς, εξήγησέ μου λίγο τι έχω εγώ να κερδίσω από το αν θα με συμπαθεί ή θα με αντιπαθεί ο Γιάννης ο Μπέζος. Επειδή γνωρίζεσαι προσωπικά με τον περισσότερο κόσμο. Ναι, γνωρίζουμε. Τον έχω δει σε 2-3 πρεμιέρες κοινών φίλων και έχουμε πει για όσο τι κάνεις. Αυτή είναι η γνωριμία μου. Ότι θα μου κόψει το ψωμί, ότι δεν θα με βάλει στη δουλειά του να παίξω, ότι τι. Δεν έχω τίποτα να κερδίσω, ούτε εγώ, ούτε εκείνος. Η μόνη επαφή που είχαμε πριν χρόνια ήταν που είχε έρθει σπίτι μου και μου είχε ζητήσει να κάνω σενάριο τη ζωή του Μίκη Θεοδωράκη για τον Α τότε και να πρωταγωνιστήσει εκείνος. Και το αρνήθηκα γιατί είχα πολλή δουλειά και πέραν αυτού τίποτα άλλο. Λειτουργώ παρορμητικά, είμαι αυθόρμητη. Και εκείνη την ώρα διάβασα την είδηση αυτή και αντέδρασα όπως αντέδρασα. Αν με ρωτάς αν μετανιώνω ή αν έπρεπε, όπως γράφτηκε, να τον πάρω τηλέφωνο, παίρνω τους φίλους μου. Όταν κάποιος τοποθετείται δημόσια, απαντάς δημόσια. Τόσο απλά. Η χρυσή περίοδος της ελληνικής τηλεόρασης πέρασε ανεπιστρεπτή, πιστεύεις? Κοίταξε να δεις, η χρυσή περίοδος, και σε αυτό αν θες να συμφωνήσω και με τον Μπέζο, είχε και πάρα πολύ κουρελαρία, έτσι. Μιλάμε ότι έχουμε δει τις κατογείς στα χώματα. Αν εννοείς ότι ήταν μια χρυσή περίοδος με την έννοια ότι ήταν καλά τα χρήματα, ενώ για μας που δουλέψαμε σε αυτή την χρυσή περίοδο, ηθοποιοί, σεναριογράφοι, σκηνοθέτες, με αυτή την έννοια ήταν χρυσή. Η χρυσή όμως δεν ήταν αυτή η περίοδος. Χρυσή ήταν περίοδος η παλιότερη, όταν γίνονταν πολύ σπουδαίες σειρές, ακόμα και από την Ασπρόμαυρη που δεν την πρόλαβαν οι νεότεροι, μεγάλων συγγραφέων, διασκευές. Είτε του Καραγάτσι, είτε η Λοξάνδρα που έπαιζε και ο Γιώργος ο Κυρίτσης, είτε ένα σωρό άλλα. Αυτή ήταν η πραγματικά χρυσή περίοδος. Μετάνιωσες ποτέ που ασχολήθηκες με τη δημοσιογραφία όλα αυτά τα χρόνια? Πολλές φορές. Γιατί? Αλλά τελικά κρατάει χρόνια αυτή η κολόνια. Γιατί πάντα νομίζω ότι όταν είναι μια ερωτική σχέση που είναι χρόνια, πάρα πολλές φορές δεν λες
Να μην σε είχα γνωρίσει ποτέ, φύγε να μην σε βλέπω. Μου έχεις φάει τα καλύτερα μου χρόνια. Μου έχεις φάει τα νιάτα μου και την ομορφιά μου. Λοιπόν, αυτό εγώ το έχω πει πολλές φορές, αλλά νομίζω ότι τελικά αυτή ήταν πάντα η μεγάλη μου αγάπη. Τι σου στέρισε αυτή η δουλειά? Τίποτα. Μου δώσε, δεν μου πήρε τίποτα. Ποια άλλη δουλειά θα μπορούσες να κάνεις? Καμία. Σε φοβίζει η ηλικία και ο χρόνος που περνάει? Και βεβαίως με φοβίζουν. Τι να πω, όσο αγαπώ τις ρητίδες μας. Φαντάζομαι θα έχεις άλλες καλεσμένους που θα στα πούν αυτά τα κλισέ. Και με φοβίζει και δεν μου αρέσει καθόλου και θα μου άρεσε πολύ περισσότερο να είμαι, ας πούμε, ξέρω εγώ, νοσταλγώ τα 30 κάτι μου. Όχι τα 18 μου, τα 30 κάτι μου, ξέρεις, που είχα πατήσει στα πόδια, 32, εκεί, καριέρα κτλ. Καμιά φορά τα νοσταλγώ. Αλλά όχι στο σημείο να τρέχω στους πλαστικούς, να τραβιέμαι, να κάνω lifting και αυτά. Όχι, δεν έχω φτάσει σε αυτό το σημείο ποτέ. Αν κάποια στιγμή στο σπίτι ακουστεί η λέξη γιαγιά, πώς θα αντιδράσεις, θα τρομάξεις? Δεν καλέ που θα τρομάξω, αμάν θα κάνω, αλλά αυτή η γενιά δεν νομίζω ότι πολύ γρήγορα θα μας κάνει γιαγιάδες, έτσι όπως έχουν προκαθορίσει οι Έλληνες πολιτικοί το μέλλον της. Έχουμε να φάμε πολλά ψωμιά και αν τα έχουμε τα ψωμιά να τα φάμε. Συνεχίζεις να ονειρεύεσαι? Ναι. Συγγνώμη που δεν σε άφησα ούτε να τελειώσεις, αλλά ναι, θα έλεγα ονειρευτείτε γιατί χανόμαστε, ειδικά αυτή την εποχή. Πρέπει να ονειρευόμαστε, πρέπει να στηρίζουμε ένας τον άλλον, πρέπει να απλώνουμε χέρι, πρέπει να χαμογελάμε, ακόμη και όταν δεν μας βγαίνει. Πρέπει να βγούμε από τον εαυτό μας, να βγούμε από το καβούκι μας. Ζήσαμε όλα αυτά τα χρόνια σε μία ροζ τσιχλόφουσκα, δεν το ξέραμε. Έσκασε όπως κάνει στα μούτρα μας οι τσιχλόφουσκες και μας γέμισε. Τώρα λοιπόν στην καινούργια πραγματικότητα ας ανακαλύψουμε αξίες που τις έχουμε ξεχάσει. Και το βλέπω αυτό στον κόσμο. Βλέπω κόσμο που μαζεύει και σου λέει να πάρω αυτές τις κουβέρτες και τα μπουφάν και να τα πάω σε κάποιον και ένα πιάτο φαΐ στο διπλανό, γιατί αύριο θα είσαι εσύ. Ναι, μπορεί μέσα από όλη αυτή μπορώ να την πω τη λέξη, τη σκατήλα που ζούμε στην Ελλάδα, και το λέω γιατί είμαι πραγματικά πάρα πολύ θυμωμένη, τουλάχιστον η ανθρωπιά μας να ξαναθυμηθούμε και να είμαστε όσο μπορούμε, όχι μόνο δίπλα στους 4 τοίχους, ποιον έχει, το σπίτι μας, η οικογένειά μας, όλοι οι άλλοι να καούνε. Νομίζω ότι ο Έλληνας αρχίζει να καταλαβαίνει κάτι απλό. Δεν μπορεί να είμαι εγώ καλά όταν όλα γύρω μου καταραίουν. Έλενα Γκρίτα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι το πρώτο πρόσωπο που βρεθήκαμε τέτα-τέτ στην καινούργια εκπομπή στο ΡΙΚ 1 και που ήσουν δίπλα μου σε αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Απλά να σου πω ότι ξέρεις ότι όταν μου το πρότεινες αγχώθηκα, γιατί μετά άμα δεν πάει καλά κάτι λες ο πρώτος φταίει. Ενώ ελπίζω και εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Εγώ είμαι σίγουρος ότι είσαι γουρλού. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ στο ΡΙΚ 1 για το πρώτο τέτα-τέτ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το άλλο Σάββατο στις 6 και 4 με καλεσμένη τη Λιάννα Κανέλη στην πρώτη συνέντευξη μετά το περιβόητο Χαστούκι. Να ευχαριστήσουμε τη Μεγάλη Βρετανία για τη φιλοξενία και την Olympic Air για τη βοήθεια και τη συμπαράστασή της. Καλό σας βράδυ, ραντεβού το άλλο Σάββατο.